θερμαϊκώς σας καλωσορίζουμε στην όμορφη πλατεία του χωριού μας. Απόψε αποχαιρετάμε το καλοκαίρι και ευχόμαστε σε όλους καλό φθινόπωρο και καλό χειμώνα. Ο Σύλλογος από το Σεπτέμβριο του 2015 μέχρι σήμερα έχει κάνει 20 εκδηλώσεις και δραστηριότητες. Στον επόμενο χρόνο έχουμε προγραμματίσει πολλά και ελπίζουμε με τη βοήθειά σας να τα υλοποιήσουμε. Για την απόψινή εκδήλωση ευχαριστούμε την Περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας και το Δήμο Άργος Οριστιχού για τη στήριξή τους, τους επαγγελματίες του χωριού μας και της ευρύτερης περιοχής για την προσφορά δώρων για τη λαχιοφόρο αγορά. Ο Σύλλογος προσφέρει 2 τόνους ξύλα, 2 τόνους ξύλα, βενζίνη για 4 άτομα από 20 ευρώ το ένα και πολλά χρηστικά αντικείμενα. Το λαχείο μας έχει 1 ευρώ. Το λαχείο μας έχει 1 ευρώ και όποιος λαχνός έχει τη σφραγίδα του συλλόγου κερδίζει αμέσως το δώρο, το οποίο θα το πάρετε παραδίπλα από το περίπτερο. Λοιπόν, ευχαριστούμε τον οδοντίατρο του χωριού μας, κύριο Βασίλειο Στεριόπουλο, για την προσφορά του στους μαθητές όλων των βαθμίδων και τους φοιτητές ενός ελέγχου και καθαρισμό των δοντιών. Απόψε έχουμε μία ξεχωριστή εκδήλωση, μία επιμέρους εκδήλωση. Αποφασίσαμε σαν ΔΣ, όσο είμαστε διοίκηση, να επενούμε και να βραβεύουμε με ένα μικρό συμβολικό δώρο τους μαθητές κατοίκους της Μιλίτσας, οι οποίοι πετυχάνουν στην τριτοβάθμια εκπαίδευση. Φέτος έχουμε 3 επιτυχώντες. Συγχαίρουμε τον Χρήστο Στεριόπουλο του Βασιλείου, ο οποίος έχει περάσει στο Πάντιο Πανεπιστήμιο Αθηνών. Ο Χρήστος είναι κάτω για τις σπουδές του και το βραβείο του θα το πάρει ο θείος του, ο Γιάννης του Στεριόπουλος. Το βραβείο θα δώσει η Αντιπρόεδρος του Συλλόγου, Μαρία Τσόχα. Συγχαρητήρια στο Χρήστο. Συγχαίρουμε και καλούμε κοντά μας το Θωμά Βασιλείου του Ευγενίου, ο οποίος πέτυχε την πρόσβασή του στο τμήμα ηλεκτρονικών μηχανικών στο ΤΕΙ Θεσσαλονίκης. Συγχαρητήρια. Το βραβείο θα δώσει η ταμείος του συλλόγου μας, Δήμητρα Μανέ. Καλή συνέχεια. Και τώρα μια ξεχωριστή μαθήτρια, η οποία είναι παράδειγμα προς όλους μας. Με σεβασμό στην προσπάθειά της και χαρά για την επιτυχία της, καλούμε κοντά μας την απόφοιτη του Εσπερινού Λυκείου και πλέον φοιτήτρια στο τμήμα Τεχνολόγων Γεωπόνων στο ΤΕΙ Θεσσαλονίκης, την κυρία Αγνή Στεριοπούλου του Ευάγγελου. Συγχαρητήρια, Αγνή. Την κυρία Στεριοπούλου θα θέλαμε να βραβεύσει η διευθύντρια της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης Καστοριάς, η κυρία Στέλλα Τέγου Στεριοπούλου, η οποία είναι πρωτεργάτης στη λειτουργία του Εσπερινού Γυμνασίου και Λυκείου. Σχολεία τα οποία δίνουν την ευκαιρία σε όποιον για οποιοδήποτε λόγο σταμάτησε τα γράμματα, τη μάθηση των γραμμάτων, να συνεχίσουν και γιατί όχι να πετύχουν στην τριτοβάθμια εκπαίδευση. Συγχαρητήρια, Αγνή. Στέλλα. Κυρία Στέλλα. Κυρία Τέγου. Κυρία Πρόεδρε, μέλη του Συλλόγου, ωραιότατες κυρίες της Μιλίτσα, αγαπητοί μου συγχωριανοί, για μένα είναι ξεχωριστή η χαρά και η τιμή σήμερα που μου δίνεται η δυνατότητα μετά από 7 χρόνια, πριν από 7 χρόνια που δέχτηκα την Αγνή Στεριοπούλου ως μαθήτρια στο Εσπερινό Γυμνάσιο Καστοριάς, και σήμερα ξεπροβοδίζουμε όλοι μαζί, εμείς εδώ οι συγχωριανοί της Μιλίτσας, την Αγνή σε ένα σημαντικό βήμα στη ζωή της, να συνεχίσει στην τριτοβάθμια εκπαίδευση. Και η Αγνή είναι η δικιά μας η Αγνή. Η Αγνή του Βασίλη, η νύφη του Στεριόπουλου, η Αγνή που ήμασταν στις γειτονιές ή στις παρέες μαζί. Είναι μια διακριτική, σεμνή παρουσία, η οποία αγωνίζεται με τον ίδιο σεβασμό και με το ίδιο πάθος
τόσο για τα ατομικά της θέλω, όσο και για τα συλλογικά μας θέλω. Ζητώ την άδεια από τους αγαπημένους μου συγχωριανούς, τα συγχαρητήρια που σήμερα οι κυρίες προς τιμήν τους επέλεξαν να απονείμουν στα παιδιά του χωριού μας που φεύγουν ένα βήμα παρακάτω και στην Αγνή Στεριοπούλου, να τα εκφράσω εκ μέρους όλου του αγαπημένου μου χωριού της Μιλίτσας. Και μετά από 36 χρόνια στη Μιλίτσα, εμείς οι νύφεις και οι γαμπροί της Μιλίτσας, σας ευχαριστούμε εσάς τους ντόπιους που μας κάνατε πιο ντόπιους και από εσάς που γεννηθήκατε και μεγαλώσατε στη Μιλίτσα. Να περάσουμε όμορφα, συγχαρητήρια στις κυρίες που κάνουν προσπάθειες καθημερινά να κρατούν το χωριό ενωμένο και αγαπημένο. Και εδώ να δεσμευτούμε όλοι να ανταμώνουμε για τη χαρά και την προκοπή των παιδιών και των συγχωριανών μας. Να περάσουμε όμορφα και καλωσορίζω από πλευράς μου, αν θέλετε, και όλους τους επισκέπτες της μικρής αλλά όμορφης Μιλίτσας. Καλή διασκέδαση. Ευχαριστούμε την κυρία Τέβου για τα καλά της λόγια. Η Αγνή θα ήθελε να μας μιλήσει. Καλησπέρα και από μένα. Θα ήθελα καταρχήν να ευχαριστήσω όλες τις κυρίες του Συλλόγου για αυτή την κίνηση να βραβεύουν κάποιους ανθρώπους που προσπαθούν λίγο περισσότερο. Λοιπόν, επίσης θα ήθελα να ευχαριστήσω την κυρία Στέλλα Τέγου, τη Στέλλα μας, η οποία πριν από 7 χρόνια, όπως είπε, με καλωσόρισε σαν μαθήτρια στο γυμνάσιο. Ποιος να μου το έλεγε ότι θα έδινα και πανελλήνιες εξετάσεις. Λοιπόν, είναι μια πολύ όμορφη εμπειρία το σχολείο. Δεν αποκομίζει μόνο γνώσεις, αλλά και πολύ όμορφες εμπειρίες. Λοιπόν, θα ήθελα να πω σε όποιον έχει χρόνο και θέληση, αξίζει πραγματικά να πάει, να συνεχίσει και να τελειώσει αυτό που για κάποιο λόγο είχε αφήσει στη μέση. Επίσης, θα ήθελα να ευχαριστήσω τον διευθυντή, τον κύριο Παναγιώτη Παπαϊωαννίδη, τον διευθυντή του Λυκείου και όλους τους εκπαιδευτικούς για τη βοήθειά τους και την κατανόησή τους. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να περάσουμε καλά. Χωρώ τώρα. Τα συγχαρητήρια μας στην Αγνή. Έχει τα συγχαρητήρια από το Σύλλογο Καθηγητών του Γενικού Λυκείου Καστοριάς. Να σας πω και το χαιρετισμό της κυρίας Αντωνίου, η οποία για λόγους εργασίας βρίσκεται εκτός Καστοριάς. Μας στέλνει τους χαιρετισμούς και τις ευχές για καλή προόδο του Συλλόγου. Στη συνέχεια της βραδιάς μας, κυρίες από το χωριό, θα σας κεράσουμε κρασί για το καλωσόρισμα. Παρακαλώ τις κυρίες να έρθουν. Οι κυρίες να έρθουν επάνω. Στη συνέχεια θα ανοίξουμε το χορό με ένα συρτό και στο δεύτερο χορό όλοι και όλες να χορέψουμε όλοι μαζί και να χαρούμε το όμορφο φθινοπορεινό βράδυ. Λοιπόν, από όλους μας καλή διασκέδαση. Εδώ δεν είχαμε κέρνα μας και να μας. Εμείς εδώ δεν είχαμε κέρνα μας και να μας.
πάμε και να πιούμε, άιντε να γερνάς, να καλό περνάς. Να πάμε και να πιούμε, άιντε να γερνάς, να καλό περνάς.